Γεια σας παιδιά, σήμερα θα συνεχίσουμε το survival. Ναι, αυτό, θα συνεχίσουμε το survival. Και επειδή έκανα replay το βίντεο, την τηλεόραση που έχω, είδα πως εκεί έχει iron. Πάρα πολύ iron. Ωραία παιδιά, βρέχει. Παιδιά, άμα ακούτε κάπως περίεργα, δεν μπορώ να κάνω κάτι, το mic δεν... Το ξέρω. Μια λύση είναι να βάλω τα ακουστικά μου που έχουν πολύ καλό mic. Αλλά το θέμα είναι πως έχει πάθει κάτι, έχει καεί αυτή η θύρα που παίρνει τα ακουστικά, το χρήσιμο Jack. Και έτσι επειδή καεί και θα κάνει βραχικύκλωμα στα ακουστικά και κάνουν 60 ευρώ. Και όταν λέω 60 ευρώ δεν λέω ψέματα. Η τιμή τους έλεγε 59,99. Δεν μπορώ να καταλάβω γιατί βάζω τον προηγούμενο αριθμό και 99. Εσείς μπορείτε να το καταλάβετε. Εγώ πάντως δεν μπορώ να το καταλάβω. Ελπίζω να μην φάω κανένα κόπηρα το Minecraft. Αυτή η μουσική. Νομίζω κανονικά πρέπει να κλείσω. Για να είμαι σίγουρος, κάτσε να κλείσω τη μουσική. Μη φάμε κανένα copyright. Τόση ώρα δεν το έχω παρατηρήσει αυτό. Οπότε την κλείνω τη μουσική, παρόλο που είναι χαλαρωτική. Μη φάμε και κανένα copyright, ρε παιδιά. Κρίμα είναι. Καινούριο κανάλι να φάει copyright. Κακάρικο κανάλι. Παιδιά, ελπίζω να υπολογίσω λίγο και το χρόνο για το βίντεο, γιατί είναι στα 2 λεπτά, για μισό λεπτό. Σούπερ. Λοιπόν, θα βάλω χρονόμετρο από το tablet μου, γιατί παιδιά, συγγνώμη τώρα που χαλάω χρόνο, αλλά φοβάμαι. Ωραία. Έβαλα 6 λεπτά. Παιδιά, απλά έχω κατεβεί λίγο κάτω, ξέρω εγώ, με ούτε μία πανοπλία. Καλά, την πανοπλία δεν τη χρειάζομαι τόσο αλλιώς, να πω την αλήθεια. Δεν τη χρειάζομαι, αλλά ξέρεις τώρα, χρειάζομαι μία πίκαξη, λίγο coal, παιδιά, να δώσει το παιχνίδι. Hello, ακούτε? Coal χρειάζομαι, όχι gold, coal, να το coal, να το, και iron εκεί, τέλεια. Παιδιά, κοιτάξτε την πίκα. Πού απάνω τα, όχι. Άσε μου. Και άσε με, κάνω βίντεο. Άσε με, ακούγεσαι. Δεν μπορείτε να μ' αφήσετε να κάνω το βίντεο. Νομίζω να σας κάνω για το κόμμα. Κολλά. Μου αρέσει το lag.
επειδή εγώ δεν βάζω τη μουσική του Minecraft μόνο και μόνο γιατί ξέρετε τώρα. Δεν τη βάζω γιατί λέει, αν δείτε κάτω στο μενού, λέει copyright music. Οπότε λέει copyright. Μη φάω copyright, please. Please YouTube, μη μου βάλεις. Παιδιά, έχω ξεχάσει να παίζω Minecraft. Παιδιά, ξέρω ότι είναι καταιγίδα. Ό,τι να είναι. Εδώ ο καιρός είναι τέλειος και στο Minecraft έχει καταιγίδα. Ναι, μόνο που το call δεν το χρειάζομαι, μόνο το call. Την κλίση. Το call δεν το χρειάζομαι, το call. Το call δεν το χρειάζομαι μόνο για αυτό, το χρειάζομαι και για το όρτις. Γιατί δεν βλέπω τίποτα εδώ πέρα. Πήγα φως από το φούρνο. Παιδιά, καταρχάς πώς κάνει φως ενώ ο φούρνος δεν κοιτάει μπροστά εδώ.